Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα. Αυτή είναι η Μπιόρκ. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για το τι είναι η αναστροφή διαστήματος. Αυτό είναι το τέταρτο κατά σειρά βίντεο που ασχολούμαστε με τα διαστήματα. Εάν δεν έχετε δει τα προηγούμενα τρία, θα πρότεινα να τα δείτε πριν προχωρήσουμε στο σημερινό θέμα. Χωρίς άλλη καθυστέρηση, ας ξεκινήσουμε. Στη σημερινή παρουσίαση θα εισάγω και θα ορίσω την έννοια της αναστροφής στα απλά διαστήματα και στο επόμενο βίντεο θα προχωρήσω στην ανάλυση των διαστημάτων 5ης έως 8ης. Αυτό θα το κάνω γιατί η αναγνώριση αυτών των διαστημάτων επιτυγχάνεται πολύ πιο εύκολα με την τεχνική της αναστροφής. Μισό λεπτό! Δεν θυμάμαι τι είναι τα απλά διαστήματα. Γι' αυτό σου είπα να παρακολουθήσεις τα προηγούμενα βίντεο. Anyway, απλά είναι εκείνα τα διαστήματα που η ηχητική απόσταση μεταξύ βάσης και κορυφής δεν ξεπερνά το όριο της οκτάβας. Α, ναι, σωστά. Ούψ. Ας δώσουμε λοιπόν έναν ωραίο ορισμό του τι είναι αναστροφή διαστήματος. Αναστροφή απλού διαστήματος είναι η διαδικασία κατά την οποία ο χαμηλότερος συχνοτικά φθόγκος, δηλαδή η βάση του διαστήματος, διπλασιάζει τη συχνότητά του. Ή ο υψηλότερος συχνοτικά φθόγκος, δηλαδή η κορυφή του, υποδιπλασιάζει τη συχνότητά του. Ορίστε! Αν θυμάστε, στο βίντεο με τίτλο «Τι είναι το μουσικό διάστημα» είχαμε πει πως τα μουσικά διαστήματα είναι στην ουσία λόγοι συχνοτήτων. Μάλιστα είχαμε παρατηρήσει πως η οκτάβα ορίζεται από το λόγο 2/1, που σημαίνει ότι αν ένας φθόγκος διπλασιάσει τη συχνότητά του, παράγει φθόγκο που βρίσκεται μια οκτάβα ψηλότερα. Ενώ αντίθετα, αν υποδιπλασιάσει τη συχνότητά του, τότε παράγει φθόγκο που βρίσκεται μια οκτάβα χαμηλότερα. Δηλαδή θες να μας πεις ότι τώρα μας το εξήγησες. Αυτό θέλεις να πεις. Κατάλαβα. Φρούδες ελπίδες. Ας το πούμε λίγο πιο μπακαλίστικα, μπας και το καταλάβεις. Αναστροφή ενός διαστήματος είναι η διαδικασία κατά την οποία η βάση γίνεται κορυφή και η κορυφή γίνεται βάση. Α, δηλαδή τον αποδογυρίζουμε, το φέρνουμε τούμπα. Κάπως έτσι. Αν το καταλαβαίνεις έτσι, ναι, το φέρνουμε τούμπα, το αναποδογυρίζουμε. Οποιοδήποτε διάστημα, ας το ονομάσουμε δέλτα, και η αναστροφή του, ας την ονομάσουμε δέλτα τόνος, συμπληρώνουν πάντα το διάστημα της οκτάβας και γι' αυτό μεταξύ τους θεωρούνται συμπληρωματικά ως προς την οκτάβα. Συχνά τα συναντάμε και ως συμπληρωματικά διαστήματα. Αν θυμάστε στη γεωμετρία, ονομάζουμε συμπληρωματικές γωνίες εκείνες που το άθροισμά τους ισούται με 90 μοίρες, δηλαδή με την ορθή γωνία. Έτσι και εδώ, κάπως αντίστοιχα, το άθροισμα δύο μουσικών διαστημάτων που μας δίνουν την οκτάβα ονομάζονται μεταξύ τους συμπληρωματικά. Άθροισμα διαστημάτων. Έχουμε ορίσει πράξεις στα διαστήματα και δεν το ξέρω. Φυσικά και ορίζονται πράξεις στα διαστήματα. Ως άθροισμα δύο μουσικών διαστημάτων ορίζεται το γινόμενο των λόγων τους. Ενώ ως διαφορά δύο μουσικών διαστημάτων ορίζεται η διαίρεση των λόγων τους. Και καθώς η πρόσθεση γίνεται πολλαπλασιασμός και η αφαίρεση γίνεται διαίρεση, κάπου στο παιχνίδι μπαίνουν και οι λογάριθμοι, αλλά θα μου πείτε να σταματήσω να μιλώ για μαθηματικά και να επιστρέψουμε στη μουσική. Έτσι δεν είναι? Ναι, αρκετά ακούσαμε. Ας συνεχίσουμε από εκεί που είχαμε μείνει. Ένα απλό διάστημα λοιπόν και η αναστροφή του μας δίνουν πάντα το διάστημα της οκτάβας. Αυτό όμως που έχει πολύ ενδιαφέρον να παρατηρήσουμε είναι οι τρόποι με τους οποίους επενεργεί η αναστροφή πάνω στο διάστημα ως προς το μέγεθος και ως προς το είδος του. Το μέγεθος και το είδος ενός διαστήματος αλλάζουν κατά την αναστροφή με κάποιους συγκεκριμένους τρόπους, τους οποίους θα ονομάσουμε κανόνες αναστροφής. Κατά τη διαδικασία της αναστροφής λοιπόν, τα διαστήματα πρώτης γίνονται 8ης και τα 8ης πρώτης, τα Δευτέρας εβδόμης και τα εβδόμης Δευτέρας, τα Τρίτης έκτης και τα έκτης Τρίτης, τα Τετάρτης Πέμπτης και τούμπαλιν. Μια ωραία παρατήρηση εδώ είναι ότι πάντα το μέγεθος του διαστήματος και το μέγεθος της αναστροφής του διαστήματος έχουν άθροισμα πάντα τον αριθμό 9. Εντάξει, μην φανταστείτε πως ο αριθμός 9 έχει τίποτα μαγικές ιδιότητες ή μήπως έχει. Αυτό που έχει ακόμα περισσότερο ενδιαφέρον είναι το πώς επενεργεί η αναστροφή στο είδος του διαστήματος. Έτσι στους κανόνες της αναστροφής θα προσθέσουμε τα εξής. Τα μικρά γίνονται μεγάλα και τα μεγάλα γίνονται μικρά, τα ελαττωμένα γίνονται αυξημένα και τα αυξημένα γίνονται ελαττωμένα, ενώ τα καθαρά παραμένουν πάντα καθαρά. Wow!
Ακριβώς. It's mind-blowing. Αλλά κυρίως είναι τόσο μα τόσο χρήσιμες αυτές οι παρατηρήσεις. Σύμφωνα με όσα είπαμε, δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε, μπορούμε να αναγνωρίσουμε όλα τα υπόλοιπα απλά διαστήματα ως αναστροφές των Δευτέρας, Τρίτης και Τετάρτης που μάθαμε σε προηγούμενο επεισόδιο. Με αυτά τα υπόλοιπα απλά διαστήματα, δηλαδή από 5ης έως 8ης, θα ασχοληθούμε στο επόμενο βίντεο, αλλά πριν κλείσω τη σημερινή παρουσίαση, θα ήθελα να δούμε τις απαντήσεις των ερωτήσεων που σας είχα βάλει την προηγούμενη φορά. Θυμάστε? Εμείς θα ξαναλέμε την επόμενη φορά και μέχρι τότε να θυμάστε πως τα διαστήματα βρίσκονται παντού. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, ακολουθήστε με στα social media, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Από εμένα και την Björk τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Κλακέτα! Björk, με νιαουρίζεις. Το εργαλείο. Τι σας έλεγα?